Νομίζετε ότι ο ψυχρός πόλεμος αφορούσε μόνο τους πυράβλους και το διάστημα? Σκεφτείτε το ξανά. Στα βαθύτερα υπόγεια του Λουμπιάνκα, η KGB φύλαγε φακέλους που δεν έμοιαζαν με τίποτα άλλο. Φακέλους που δεν αφορούσαν κατασκόπους, αλλά συχνότητες. Σήμερα, ξεφυλίζουμε τα Declassified Kremlin Intelligence και αποκαλύπτουμε μια κρυφή ρωσική αιμονή. Τις ηχητικές ανομαλίες των ελληνικών ιερών. Για δεκαετίες, σοβιετικά ερευνητικά πλοία ψάρευαν δεδομένα στο Αιγαίο, όχι για υποβρύχια, αλλά για να χαρτογραφήσουν κάτι πολύ πιο αρχαίο. Αυτό που βρήκαν στα θεμέλια των Δελφών και της Επιδαύρου δεν ήταν απλά μάρμαρα. Ήταν η απόδειξη ότι οι αρχαίοι ναοί λειτουργούσαν ως ένα γιγαντιαίο, συντονισμένο δίκτυο. Ένα δίκτυο που οι Σοβιετικοί πίστευαν ότι αποτελεί μέρος ενός εξωγήινου πλανητικού συστήματος, άμυνας, κρυμμένο σε κοινή θέα για χιλιάδες χρόνια. Η σύνδεση που έκαναν οι Ρώσοι επιστήμονες είναι ανατριχιαστική. Πήραν τα σεισμικά δεδομένα από τα ρήγματα της Ελλάδας και τα έβαλαν δίπλα με τους κώδικες των ορφικών ύμνων. Το αποτέλεσμα, ένας τέλειος μαθηματικός συγχρονισμός. Οι ύμνοι δεν ήταν απλές προσευχές. Ήταν η κωδική ενεργοποίησης για ακουστικά όπλα αντίχησης. Φανταστείτε έναν ναό όχι ως κτίριο, αλλά ως έναν κβαντικό ενισχυτή. Οι Σοβιετικοί ανακάλυψαν ότι η γεωμετρία των ναών αυτών μπορεί να παγιδεύσει υπόηχους, συχνότητες κάτω από το όριο της ανθρώπινης ακοής που εκπέμπονται από τη γη. Όταν οι ιερείς απήγγειλαν τους ύμνους σε συγκεκριμένο ρυθμό, δημιουργούσαν ένα φαινόμενο βιολογικής υπέρβασης, biological override. Μπορούσαν να προκαλέσουν μαζικές παραισθήσεις, να ακινητοποιήσουν στρατούς ή να δημιουργήσουν ασπίδες συχνοτήτων. Οι θεοί που περιγράφουν τα κείμενα δεν ήταν οντότητες, αλλά οι αρχιτέκτονες αυτής της τεχνολογίας. Για να καταλάβουμε τι ακριβώς έψαχναν τα σοβιετικά ραντάρ στην Ελλάδα, πρέπει να δούμε ένα πραγματικό, τεκμηριωμένο πρόγραμμα του ψυχρού πολέμου, την οπλοποίηση του ήχου. Τη δεκαετία του 1950 και του 60, τόσο η Σοβιετική Ένωση όσο και η Δύση ανακάλυψαν τη δύναμη των υποήχων. Μιλάμε για ακουστικά κύματα κάτω από τα 20 Hz. Είναι ήχοι τόσο χαμηλοί που το ανθρώπινο αυτί δεν μπορεί να τους ακούσει. Αλλά το ανθρώπινο σώμα τους νιώθει. Εδώ κρύβεται η απόλυτη βιολογική παρέμβαση. Η σύγχρονη επιστήμη και συγκεκριμένα η έρευνα της NASA έχει αποδείξει ότι η συχνότητα των 18,98 Hz είναι ακριβώς η συχνότητα συντονισμού του ανθρώπινου βολβού του ματιού. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Όταν εκτεθείς σε αυτή τη συχνότητα, η όρασή σου θολώνει, ο εγκέφαλός σου πανικοβάλλεται. Νιώθεις ανεξήγητο τρόμο, ανατριχύλα, νιώθεις ότι κάποιος σε παρακολουθεί και πολλές φορές βλέπεις παραισθήσεις, βλέπεις φαντάσματα. Οι Ρώσοι έψαχναν τον τρόπο να παράγουν αυτή τη συχνότητα τεχνητά για να διαλύουν την ψυχολογία ολόκληρων στρατευμάτων χωρίς να πέσει ούτε μία σφαίρα. Και εδώ έρχεται η αποκάλυψη που ενώνει την KGB με την αρχαία Ελλάδα. Σύγχρονοι αρχαιοακουστικοί ερευνητές έχουν μετρήσει αρχαίους, κλειστούς λιθόκτιστους ναούς και μαντεία. Ανακάλυψαν ότι η ίδια η αρχιτεκτονική τους λειτουργεί ως ένα γιγαντιαίο αντιχείο Helmholtz. Όταν ο άνεμος περνάει μέσα από τις συγκεκριμένες αναλογίες των κιόνων ή όταν αντυχεί ένας ύμνος, μέσα στους πέτρινους τοίχους, η δόνηση της ίδιας της πέτρας παράγει φυσικούς υποήχους. Παράγει ακριβώς τη συχνότητα του φόβου και του δέους. Τα declassified έγγραφα ίσως να μην περιέγραφαν διαστημόπλια. Περιέγραφαν μια αρχαία μηχανική υπερνοημοσύνη. Οι Έλληνες αρχιτέκτονες είχαν μετατρέψει τη γεωμετρία, το μάρμαρο και τον ίδιο τον αέρα σε ψυχολογικό όπλο. Όταν έμπαινες στο ιερό, δεν ένιωθες το δέος του Θεού επειδή ήσουν πιστός. Το ένιωθες γιατί η ίδια η αρχιτεκτονική έκανε override στο νευρικό σου σύστημα. Αυτήν την αρχαία πέτρινη τεχνολογία προσπαθούσαν να αποκωδικοποιήσουν οι υπερδυνάμεις. Βλακίες θα μου πείτε. Αλλά ακούστε αυτήν την ιστορία. Γιατί αν νομίζετε ότι οι Πέρσες σταμάτησαν μόνο στις Θερμοπύλες και τη Σαλαμίνα, κάνετε λάθος. Το 480 π.Χ. ένα επίλεκτο σώμα του Ξέρξη βάδιζε ολοταχώς για τους Δελφούς. Ήθελαν το χρυσό, ήθελαν τα μυστικά. Οι κάτοικοι έντρομοι ρώτησαν το μαντίο. Να κρύψουμε τα ιερά. Είναι η απάντηση. Ο Θεός μπορεί να προστατεύσει τα δικά του. Και τότε συνέβη το αδιανόητο. Καθώς οι βάρβαροι πλησίαζαν στον ναό της Αθηνάς προνοίας, ο ουρανός σχίστηκε. Χωρίς καμία προειδοποίηση,
Κεραυνοί άρχισαν να χτυπούν το περσικό στράτευμα με χειρουργική ακρίβεια. 2 τεράστιες κορυφές από τον Παρνασσό αποκολλήθηκαν σαν κάποιος να πάτησε έναν διακόπτη και κατρακύλησαν συνθλίβοντας τους εισβολείς. Οι επιζώντες ορκίζονταν ότι είδαν 2 γιγαντιαίους οπλίτες, υψηλότερους από κάθε άνθρωπο, να τους καταδιώκουν. Ήταν οι τοπικοί ήρωες, Φύλακος και Αυτόνοος, ή μήπως η λειτουργή του συστήματος άμυνας. Αλλά δεν ήταν μόνο οι Πέρσες. Σχεδόν 200 χρόνια μετά, οι γαλάτες του Βρένου επιχείρησαν το ίδιο. Το αποτέλεσμα, καρμικό. Σεισμοί που άνοιγαν τη γη κάτω από τα πόδια τους, παγετός από το πουθενά και μια θεία μανία που τους έκανε να σφάζονται μεταξύ τους. Είναι τυχαίο ότι 2 διαφορετικοί στρατοί, σε 2 διαφορετικούς αιώνες, χτυπήθηκαν από τα ίδια ακριβώς γεωλογικά και ατμοσφαιρικά φαινόμενα τη στιγμή που πάτησαν το πόδι τους στο ιερό. Τα Kremlin Files υποστηρίζουν ότι αυτό που ονομάζουμε θαύμα του Απόλλωνα ήταν η ενεργοποίηση ενός γεωακουστικού όπλου. Οι ιερείς των Δελφών δεν προσεύχονταν απλά, γνώριζαν πώς να συντονίζουν τις συχνότητες του ναού με τα ρήγματα του Παρνασσού, προκαλώντας ελεγχόμενες κατολιστήσεις και ηλεκτρικές εκενώσεις. Ήταν οι χειριστές μιας τεχνολογίας που η ανθρωπότητα ξέχασε, αλλά οι μεγάλες δυνάμεις ακόμα τρέμουν. Αλλά γιατί η Ρωσία να ξοδέψει δισεκατομμύρια για να τα παρακολουθήσει αυτά? Η απάντηση κρύβεται στη λέξη Planetary Defense. Τα σοβιετικά έγγραφα υποστηρίζουν ότι αυτό το δίκτυο ναών είναι τοποθετημένο σε στρατηγικά σημεία που λειτουργούν ως κόμβοι για τη σταθεροποίηση της γήινης μαγνητόσφαιρας. Σύμφωνα με τις αναφορές της KGB, οι αρχαίοι θεοί οντότητες, με τεχνολογία που εμείς μόλις τώρα αρχίζουμε να καταλαβαίνουμε, έχτισαν αυτά τα ιερά για να προστατεύσουν τον πλανήτη από εξωγενείς απειλές. Κάθε ναός είναι ένα κομμάτι ενός παζλ που καλύπτει όλη την Ιφίλιο, με την Ελλάδα να είναι ο κεντρικός επεξεργαστής. Οι Ρώσοι προσπάθησαν να χακάρουν αυτό το σύστημα κατά τη διάρκεια του ψυχρού πολέμου, φοβούμενοι ότι όποιος το ελέγξει, ελέγχει την ίδια τη βιολογία του πληθυσμού της γης. Σήμερα, τα ίχνη αυτής της έρευνας έχουν εξαφανιστεί, ή έτσι μας λένε. Όμως, οι μετρήσεις δείχνουν ότι σε συγκεκριμένες ημερομηνίες του έτους, οι συχνότητες στους Δελφούς ζωντανεύουν. Είναι το σύστημα ακόμα ενεργό? Περιμένει έναν νέο κωδικό? Η αλήθεια είναι ότι οι αρχαίοι Έλληνες δεν μας άφησαν μόνο μύθους. Μας άφησαν ένα εγχειρίδιο επιβίωσης γραμμένο σε πέτρα και ήχο. Οι Σοβιετικοί το ήξεραν, οι ελίτ το ξέρουν και τώρα το ξέρετε κι εσείς. Την επόμενη φορά που θα βρεθείτε σε έναν αρχαίο ναό, μην κοιτάξετε μόνο τα μάρμαρα. Ακούστε. Ίσως ακούσετε το βουητό μιας τεχνολογίας που μας προστατεύει εδώ και χιλιάδες χρόνια. Τελικά, η Δελφή ήταν ο ομφαλός της γης ή το κέντρο ελέγχου ενός αρχαίου firewall. Αν αυτό το βίντεο σας έκανε να δείτε την ιστορία με άλλο μάτι, ξέρετε τι πρέπει να κάνετε. Like, share και γράψτε μας στα σχόλια. Πιστεύετε στις συμπτώσεις ή στην αρχαία ενέργεια? Είμαστε το From History to Vision. Η αλήθεια δεν κρύβεται, αρκεί να υπάρχουν κάποιοι που την ψάχνουν. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Ραντεβού στο επόμενο. Δείτε και αυτό το βίντεο, έχει πολύ ενδιαφέρον.